Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον τέος πρώην χορευτή της ελληνικής λυρικής σκηνής και χορογράφο με πάρα πολλές επιτυχίες τόσο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, τον κύριο Άγγελο Χατζή. Κύριε Χατζή, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας. Ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας και θέλαμε τώρα να μας πείτε λίγα λόγια για τον τόπο καταγωγής σας, τα παιδικά σας χρόνια και τις γονείς σας. Η χαρά είναι δική μου που δίνω αυτή τη συνέντευξη και βεβαίως να σας πω, κατάγομαι από την Αθήνα, από γονείς Αθηναίους, από παππούδες Αθηναίους, από προπάπους Αθηναίους και από μέλη της Φιλικής Εταιρείας Αθηναίων. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν πολύ όμορφα, γιατί ξέρετε το 50, το 60, το 70 είχαμε μία απλότητα, μία αθωότητα μέσα σε αυτή τη γυάλα που ζούσαμε, αν θέλετε, και ό,τι αυτό συνεπάγεται, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και μετά ανοίξαμε και μάθαμε πράγματα και ζήσαμε καλά και ζούμε ακόμη καλύτερα. Μπορώ να πω ότι εγώ είμαι ο κανόνας στην εξαίρεση, γιατί δεν ήμουν από πλούσια οικογένεια, αλλά από καλή οικογένεια. Ήμουν το τέταρτο παιδί της οικογένειας, ήμασταν 3 αγόρια και 1 κοπέλα, 1 κοριτσάκι, η οποία είναι και αυτή χορεύτρια και αυτή ήταν η αιτία για να με βάλουν οι γονείς μου να κάνω χορό. Σκεφτείτε ότι το 66, τότε που αν ο άντρας δεν είχε μουστάκι, ήταν οξουρισμένος και κακό στην οικογένεια, να πάει να κάνει κλασικό μπαλέτο. Πολύ προοδευτικούς γονείς, δεν μας μάλωσαν ποτέ, δεν μας χάλασαν χατήρι, αλλά και μας είχαν και μια περίεργη πειθαρχία και μεγαλώσαμε όλοι μαζί, όλη η οικογένεια, σε ένα μεγάλο σπίτι, αλλά και με άλλες οικογένειες, γιατί εγώ γεννήθηκα στο Λυκαβητό, Λυκαβητιώτης. Μετά την κατοχή έγινε επίταξη στο σπίτι και είχαμε και 2-3 οικογένειες ακόμη, που αυτό το κρατήσαμε και μετά, γιατί εγώ δεν πρόλαβα κατοχή, πολύ αργότερα γεννήθηκα. Οι οικογένειες όμως έμειναν και έδιναν ένα εικονικό ενίκιο. Ο πατέρας μου, όταν παντρεύτηκε τη μητέρα μου, πρόσθεσε κάποια δωμάτια και έτσι ήμασταν, πώς είναι το έργο οι κυρίες της αυλής, κάτι τέτοιο. Δωμάτια, σπίτια, 3, 2, 4 και όλοι μαζί να συνυπάρχουμε σε γιορτές, σε κοινωνικές χαρές, σε λύπες. Και εκεί μεγάλωσα και εγώ, πηγαίνοντας στα σχολιά της γειτονιάς και τελειώνοντας. Αυτά για τα παιδικά μου χρόνια. Τι άλλο θέλετε να με ρωτήσετε? Πώς προέκυψε τώρα, κύριε Χατζή, η ασχολησία σας με το χορό? Ήταν, ας πούμε, η αιτία που σας είπαν οι γονείς σας ή και εσείς το θέλατε? Όχι, εγώ δεν ήθελα τίποτα. Εμένα μου άρεσε το θέατρο. Ήμουνα σε ένα παιδικό θέατρο και έπαιζα και έκανα παραστάσεις και ερχόταν τότε ο βοηθός του Γιάννη του Δολιανίδη, ο Χρήστος ο Παλιγιανόπουλος, και μας έπαιρνε και γυρίζαμε ταινίες σαν παιδάκια. Η αδελφή μου είχε στραβά πόδια
τα οποία ισιώσαν αργότερα και έγινε μια πανέμορφη κοπέλα. Την έγραψε η μητέρα μου σε ένα σχολείο στην Αραχώβης. Κάποιος έπρεπε να την πάει και να την φέρνει. Ο κλήρος έπεσε στο μικρότερο. Για να την πηγαίνω λοιπόν με γράψανε και εμένα στο χορό. Για να πηγαίνω την αδελφή μου. Έτσι και πήγαινα. Αργότερα, όταν γύριζα ταινία, σε μία ταινία ο Γιάννης ο Δαλιανίδης, που είχαμε φιλικές σχέσεις οικογενειακές, γύριζε, τσακώθηκε με ένα χορογράφο, άγριο καυγά. Μπαίνει μες στο καμαρίνι, στο χώρο στους Αγίους Ταργύρους που κάναμε το γύρισμα και λέει: κυρία Χατζή, με συνοδεύει η μητέρα μου, γιατί ήμουν 13 χρόνων, 14. Ο Αγγελάκος θα πάει να μάθει χορό και τραγούδι. Λέει η μητέρα μου: γιατί? Έχω το λόγο μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μα λέει: κάνει χορό. Πού κάνει χορό? Στη Γρηγοριάδου. Με ποιον? Με τον Ερενίδη. Θεός χορεύτους, και οι δύο έχουν συγχωρεθεί. Τι να σας πω, το θέλω το παιδί αυτό, θα είναι ο καινούριος μου πρωταγωνιστής στα musical. Δυστυχώς τα musical έπεσαν. Χάθηκε το 70 όλη αυτή η μαγεία του ελληνικού κινηματογράφου και μείναν τα θέατρα. Ένα απόγευμα με ρωτάει ο δάσκαλός μου, ο Λεωνίδας ο Ερενίδης, μετά το μάθημα που κάναμε: βρε Άγγελε, πώς πας σχολείο? Α, στα δάσκαλε, έμεινα από απουσίες. Έμεινες και τώρα τι θα κάνεις? Ξέρω εγώ τι θα κάνω, θα ξαναπάω πάλι του χρόνου. Θες να δουλέψεις? Πού να δουλέψω? Στο θέατρο. Ποιο θέατρο? Στη Λυρική Σκηνή. Ζητάνε αγόρια. Ναι, αμένα το πω στον πατέρα μου. Παίρνω τηλέφωνο τον πατέρα μου, μου λέει: άμα σε θέλει ο δάσκαλός σου, αγόρι μου, πήγαινε να δεις τι ακριβώς είναι. Ανεβαίνω στην Λυρική Σκηνή, διευθυντής. Τότε η Λυρική Σκηνή ήταν Οργανισμός Κρατικών Θεάτρων Ελλάδος. Διοικητής Βασίλειος Παξινός, γενικός διευθυντής Δημήτριος Χαμιδόπουλος. Αξιόλογος άνθρωπος. Μιλάμε, είχαμε δικτατορία τότε. Ναι. Ανεβαίνουμε πάνω, με δέχεται ο προσωπάρχης και μου λέει: πήγαινε να δεις μια παράσταση καταρχήν. Σ' αρέσει παιδί μου? Ήμουν μικρός. Βλέπω την παράσταση και μαγεύτηκα. Όταν είδα τη χοροδία, αυτά 60-70 άτομα χοροδία, τα μπαλέτα, τους πρωταγωνιστές, τα σκηνικά, τα κοστούμια, τα φώτα, τότε το θέατρο Ολύμπια, στα μικρά μου μάτια, ναι, φαινότανε τεράστιο για μένα. Νόμιζα ότι μην κοιτάτε σήμερα που έχουμε τα μεγάλα θέατρα που είναι το Μέγαρο Μουσικής, είναι το Νιάρχος, έχουμε πολύ ωραία θέατρα. Έχουμε πάει πολύ μπροστά στην τέχνη και ας μην το ξέρουμε. Ή μάλλον ας μην το έχουμε καταλάβει ακόμη. Στα μάτια μου φάνηκε τεράστιο και λέω: εγώ ανήκω εδώ, αυτό θέλω. Και έγινε η πρόσληψή μου. Εκτός έχετε και κάποιες άλλες σπουδές στο χορό ή μόνο? Ναι, βέβαια. Ξεκίνησα στην Γρηγοριάδου, τελείωσα, μπήκα στη Λυρική Σκηνή, που η Λυρική Σκηνή τότε, εκείνη την εποχή, αλλά είχε την καλύτερη εκπαίδευση που μπορεί να έχει ένας χορευτής. Καλύτεροι δάσκαλοι και πάνω απ' όλα χορογράφοι από όλο τον κόσμο. Το 1975 σακώναμε με μία χορογράφο. Τότε μάλιστα η διευθυντής ήταν ο Δημήτρης ο Χωραφάς. Αντικαταστάτης του Δημήτρη του Χωραφά ήταν ο Μάνος Χατζηδάκης και η Άρντα η Μαντικιάν. Ανεβαίνω πάνω στο Μάνο, ήμασταν και φίλοι μάλιστα πολύ. Εγώ φεύγω. Δεν την μπορώ αυτή την κυρία. Σηκώνομαι και φεύγω. Μα σε κάνουμε κορυφαίο, σου δίνουμε προαγωγή, τι? Ή αυτή ή εγώ. Και επειδή δεν θα τη διώξετε, φεύγω εγώ. Εγώ ήδη είχα κλείσει συμβόλαιο με την όπερα της Κολονίας και πάω στο τότε το πιο σύγχρονο μπαλέτο, στην όπερα της Κολονίας, που διευθυντής ήταν ο Γιώχαν Ούλερ, και κάθισα εκεί αρκετά χρόνια, συνεργαζόμουν, πήγαινε, ερχόμουν στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα με έφερε ο Τζόνις ο Μοδινός.
Ο Τζον Μοδινός. Ο Τζον Μοδινός. Με πήρε τηλέφωνο, έκανα συγχρόνως και ορισμένες παραγωγές. Κλείνω στο Άιχεμ μια όπερα και κλείνω στο Wiesbaden ένα μπαλέτο. Ένα μέρος είχα χορογραφήσει εγώ την Ηλέκτρα του Θεοδωράκη και στα άλλα είχαν χορογραφήσει ο Γιάννης ο Μέτης και ο Λεωνίδας του Ντεπιάν. Για το Wiesbaden, το Leverkusen και το Mainz. Με παίρνει τηλέφωνο ο Τζόνις, μου λέει «Άγγελε, σε θέλω στην Ελλάδα. Δεν θέλω να είσαι έξω». Εγώ δεν έκανα παρέα με τον Βασίλη το Γιαννουλάκο στην κολονία, το μεγάλο βαρύτονο, και του τα έλεγε. Ήταν και η Κορομάντζο η μεγάλη σοπράνο. Η Γερμανία έχει πάρα πολλούς καλλιτέχνες Έλληνες, οι όπερες. Και είναι και η μεγαλύτερη αγορά με 52 θέατρα. Βρίσκεις δουλειά δηλαδή, ό,τι ώρα θέλεις, όπου θέλεις. Καθενός εγκάστου την τεχνική που κατέχει, θα είναι και η όπερα που θα την δεκτεί. Λέω, έρχομαι υπό έναν όρο. Θα ανεβάζουμε έργα ολόκληρα, όχι κομματάκια, όπως είναι ο Κουρσάρος, ο Δον Κιχώτης, η Ζιζέλ. Και θέλω την Ποκόεβα. Την Καλίνα την Ποκόεβα. Σπουδαία δασκάλα, οργανωτική. Έγινε, μου λέει. Δίνουμε τα χέρια. Το 80 λοιπόν επιστρέφω Ελλάδα. Και από εκεί έχω έδρα την Ελλάδα και πηγαίνω δεξιά και αριστερά. Στην Τινησία, ξανά στη Γερμανία, στο Ρέγκεβικ, στο Ντίσελντορφ, στη Φραγκφούρτη, όπου με καλούσανε και ό,τι μπορούσα να κάνω. Τώρα που αναφέρατε τον Τζον Μοδινό, τον αείμνηστο, προ καιρού είχα κάνει ένα αφιέρωμα 2 εκπομπών στον Τζον Μοδινό, μιλήσανε πάρα πολύ, με αφορμή το βιβλίο που είχε βγάλει ο δημοσιογράφος και ο συγγραφέας Πάνος Καλουδάς, στη βιογραφία του Τζον Μοδινού. Πάρα πολύ ωραία. Δεν το ήξερα, σε έβαζα, μιλάγατε κι εσείς. Και θα μίλαγα, αλλά και αν το ήξερα, έχω και ορισμένα βίντεο τα οποία δεν τα έχει κανείς του Τζόνι. Και από παραστάσεις, αλλά και από τουρνέ που έχουμε κάνει προσωπικά βίντεο. Και έψανα για βίντεο και δεν μπορούσα να βρω. Να, είχα πάρα πολύ. Μια άλλη φορά. Μια άλλη φορά. Έχω ένα από τα μεγαλύτερα αρχεία, γιατί το χόμπι μου ήταν κάθε έργο, θέλετε βίτσιο, θέλετε ψώνιο, όπως να το ονομάσουμε. Κάθε έργο που χορεύω ή χορογραφώ, το αγόραζα από τη λέσχη του δίσκου και καθόμουν και το άκουγα και το έμαθα. Άσχετο αν ήταν όπερα, αν ήταν οπερέτα, αν ήταν βραδιά μπαλέτου, αν ήταν μουσική. Εκτός από αυτά που μ' άρεσαν στην κλασική μουσική αγόραζα. Και είχα αρχίσει να συλλέγω και βίντεο ταινίες των μεγάλων καλλιτεχνών. Και σαφώς τα κομμάτια τα δικά μου, ό,τι έχω χορογραφήσει, ό,τι έχω φτιάξει, όπου συμμετείχα, πάντα υπάρχει ένα βίντεο, πάντα υπάρχει η παρουσία μέσα σε ένα βίντεο. Οπότε έχω ένα πλούσιο υλικό, το οποίο τελευταία στο Νιάρχος μίλησα με τον διευθυντή, τον Γιώργο του Κουμεντάκη, και του είπα έχω ένα αρχείο, τι θα το κάνω? Να σας δώσω της λυρικής σκηνής τα κομμάτια τα οποία... Βεβαίως, μου λέει, με μεγάλη μας χαρά. Και μου κλείσε ραντεβού και δουλέψαμε με τα παιδιά στη βιβλιοθήκη περίπου ένα εξάμηνο και φτιάξαμε, αρχιοθετήσαμε όλα τα παλιά μπαλέτα που είχαν ανεβάσει και που υπήρχε πρόβλημα, γιατί το βίντεο είναι τελευταία τεχνολογία και τα DVD. Ναι, σωστά. Εγώ έχω και αποσπάσματα από συνεργασία μου με τη Ραλούτη Μάνου το 1975, αλλά με 8 σούπερ ταινιούλα των 3,5 λεπτών που το αλλάζαμε συνέχεια. Τα είχα φέρει από τη Γερμανία που ήμουνα στην κολονία. Αλλιώς μας πληρώνανε εκεί, είχαμε άνεση. Αυτά. Πότε ήταν το πρώτο επαγγελματικό σας ξεκίνημα, σε ποια παράσταση και ποια ήταν τα συναισθήματα που νιώσατε? Η πρώτη παράσταση που εμφανίστηκα ήταν ο Βαφτιστικός, σε χορογραφία Άγγελου Γρημάνη, ο μεγάλος Άγγελος Γρημάνης. Γυρίζει και μου λέει, σε λένε Άγγελο και εγώ θα σου δώσω το βάφτισμα του πυρός.
θα χορέψεις πρώτα στο δικό μου έργο βαφτιστικός και μετά στο κατάστημα Φαντασίας την ίδια σεζόν, βραδιά μπαλέτου. Και χόρευα στο Άγγελο του Γρημάνη κατάστημα Φαντασίας. Ήταν ο Ατήλα ο Σιλβέστερ, ο οποίος είχε κάνει Ρωμαίο και Ιουλιέτα και Μια νύχτα στο φαλακρό βουνό του Μουσόρσκι. Και μετά ήταν το κατάστημα Φαντασίας στο Ρωσίνι, Πουτίκ Φαντάζι. Η παρθενική μου εμφάνιση είναι στο βαφτιστικό. Και μάλιστα έβγαινα πρώτος. Όταν άνοιγε η αυλαία και άρχισε η χοροδία να τραγουδά, έβγαινε ένα μόνιπο και κατέβαινα με μια πανέμορφη κοπέλα, την Κατερίνα την Πέτρου, την τέο σύζυγο του Καβράκου, την πρώτη. Μια πανέμορφη κοπέλα, κατεβαίναμε και εγώ, παιδάκι τότε, κατεβαίναμε, ο κόσμος, και θυμάμαι, ήθελα να γελάσω, γιατί έπρεπε να είσαι ευχάριστος που κατεβαίνεις στη γιορτή, και από το τρακ δεν τρεμόπαιζε και μου είχαν βάλει και ένα μουστάκι ψεύτικο, γιατί ήταν της εποχής, το 18. Και να φεύγει το μουστάκι και λέω θα μου ξεκολλήσει το μουστάκι τώρα. Θα είμαι αμούστακος πάλι. Το θυμάμαι ακόμη. Έχω ακόμη τις φωτογραφίες. Πρόκειται για μια πανέμορφη εμπειρία της ζωής μου. Η αδρεναλίνη είχε ανέβει στα ύψη. Αλλά και όταν έμαθα ότι ήταν ο Άγγελος ο Γρημάνης και αργότερα έμαθα την ιστορία του Άγγελου του Γρημάνη, ποιος ήταν αυτός ο Άγγελος ο Γρημάνης, σπουδαίος χορευτής και χορογράφος, ιδρυτής του ελληνικού μπαλέτου, που ήταν στην όπερα του Βερολίνου με τον Μασίν, τον Λιφάρ, Σέρος Λιφάρ και Άντζελο Ντεγκριμάνι. Σπουδαίος χορογράφος και σπουδαίος άνθρωπος, καλλιτέχνης μεγάλος. Σκεφτείτε τώρα ότι αυτό έγινε 69-70. Έχω μια έκτακτη εμφάνιση μόνο του Χέφιαν στον Ορφέα, στο Λυκαβητό που γίνεται, αλλά δεν είναι η εμφάνιση, είναι περασματάκι. Εμφάνιση με χορόχορο ήταν στο Άγγελο του Γρημάνη η πρώτη μου εμφάνιση, στο βαφτιστικό. Γιατί χόρευα καμιά δεκαριά χορογραφίες. Στα βάλει, στο τσιγκάνικο, στην κουτάλα, στο φινάλε, στο... ό,τι θέλετε μέσα, μαϊντανός. Και παιδί, κρατάγανε τα πόδια. Νωρίτερα είχα κάνει με το Χέφιαν, νομίζω, στο Λυκαβητό. Ο Γρημάνης ήταν σπουδαίος άνθρωπος. Σκεφτείτε, εκείνη την εποχή, το 69, δίπλα από το θέατρο υπήρχε ένα καφενεδάκι, το Αρχοντικόν, που συχνάζαν όλοι. Ήτανε με εφημερίδα χρηματιστηρίου. Διάβαζε χρηματιστήριο ο Άγγελος. Τότε. Που τότε δεν ξέραμε τι είναι το χρηματιστήριο. Το για όνομα του Θεού. Πρώτο. Δεύτερον, μιλούσε 4 γλώσσες συγχρόνως. Είχε αυτό το ναπολεόντιο ταλέντο. Να μπορεί να μιλάει γαλλικά, αγγλικά, γερμανικά, ελληνικά, συγχρόνως με όλους. Τρομερός. Με τρομερό χιούμορ και ελαφρώς ήρων. Δεν χρειαζόταν. Σπουδαίος. Σπουδαίος. Η ηρωνία δεν χρειαζόταν γενικά. Αυτό ήταν και σπουδαίος. Ήτανε η ηρωνία, εμένα μ' άρεσε η ηρωνία του. Είχε γνώση στην ηρωνία. Δεν ήτανε χυδαία η ηρωνία. Δηλαδή θα σου έλεγε χαχαχα, κοίτα αυτόν φοράει ένα παλτό και έχει μια τρύπα. Μα εσύ δεν τρέπεσαι με το τρίπιο παλτός. Όχι, δεν είχε τέτοιου είδους ηρωνία. Άλλου είδους ηρωνία είχε. Τα οποία μια άλλη συνέντευξη για να πούμε τα ευτράπη των μεγάλων χορογράφων, ηθοποιών και χορευτών. Αυτά. Για τη συνεργασία σας, τη φιλία σας και την οριμία σας με τον αείμνηστο Γιάννη. Με τον Γιάννη. Καλός με τον Γιαννίδης. Ο Γιάννης ο Δελιανίδης τον εγνώρισα μέσα από τις ταινίες που έπαιζα σαν παιδάκι με τη μητέρα μου κτλ. Είχαμε μια οικογενειακή φιλία. Εμείς είχαμε και μαγαζιά, ρεστοράν, καφέ, τέτοια πολλά. Και ερχόταν το βράδυ στην ταβέρνα. Ήτανε μοναχικός άνθρωπος. Ναι, μεν έκανε παρέες, έκανε τα πάντα. Ερχότανε, καθότανε. Αγγελάκο, τι θα φάμε?
Έλα Γιάννη, τι να φάμε? Μπαμπά, τι θα φάμε? Λιτός, υπερήφανος, δεν δεχόταν να τον εκεράσεις. Και σιγά σιγά αυτό ξεκίνησε όταν πια άρχισε η υγεία του να είναι εύθραυστη και δεν έλεγε τίποτα σε κανέναν. Ο Γιάννης είχε κάνει πάρα πολλά χειρουργία, είχε τεράστια προβλήματα υγείας, αλλά δεν έλεγε ποτέ τίποτα. Ναι, δεν είχε ακουστεί κάτι. Και για επαγγελματικούς λόγους. Με βοήθησε πάρα πολύ στο μυαλό να μάθω να σκέφτομαι σωστά στο θέατρο. Με έμαθα να κάνω φωτισμό στο θέατρο. Στην πράξη. Μου έφερνε βιβλία του Καβάγια. Ο Καβάγιας είναι ένας σπουδαίος φωτιστής. Είχε για διευθυντή φωτογραφίας τον Γιώργο του Ναρβανίτη, που ήταν νέος κι αυτός, και καθόμασταν μαζί και μου λέει Αγγελάκο, έλα εδώ Γιώργο, ήταν και ο Βαλιγιανόπουλος, καθόμασταν. Εγώ, παιδί, είχα ήδη μπει στη λυρική σκηνή. Ναι. Ο Γιάννης, επειδή ήταν χορευτής, είχε μια αγάπη για τους χορευτές, πάρα πολύ, και μια λατρεία για το χορό. Εξού και τα musical, τα εκπληκτικά με την υψηλή αισθητική της τότε εποχής. Εκείνη την εποχή που βλέπαμε ταινίες ασπρόμαυρες, ταπεινοί και καταφρονημένοι, ξεπήδηξαν αυτά τα musical, τα οποία θυμάμαι μια φορά στην Πειραιώς, είχαμε πάει να δούμε το Σικάγο και βγήκανε οι χορευτές έξω και οι ηθοποιοί και άρχισαν να τους ζητάνε αυτόγραφο. Οι Αμερικάνοι. Και λέει τι έγινε, ποιος τους... Δεν το ήξερα, μου λέει Αγγελάκο. Στο σχολείο που είναι διδάσκονται ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένας σκηνοθέτης, ελάτε να δείτε, κάνει musical με ελάχιστα χρήματα. Πώς μπορείς όταν δεν έχεις λεφτά να κάνεις ένα musical. Και μου λέει ότι κάποτε ρώτησαν το Φίνο, πάρα πολύ ωραίο αυτό το musical, πόσο στήξε? Λέει γύρω στα 6 εκατομμύρια. Τότε μου πήγε, 6 εκατομμύρια δραχμές. Πάμε ναι. 6 εκατομμύρια μόνο. Λέει όχι δολάρια, δραχμές. Ορίστε. Δραχμές, όχι δολάρια. Το δολάριο είχε 30 τότε. Ναι. Ήταν πάρα πολλά λεφτά. Εκείνη την εποχή 6 εκατομμύρια ήταν πάρα πολλά λεφτά. Λοιπόν, σκεφτείτε τώρα που το υπολόγιζαν με δολάρια πόσα λεφτά ήταν. Και ήταν και μεγάλη η μουσική, πιστεύω, μεγάλη επένδυση και η συμμετοχή και η μουσική του μεγάλου μας συνθέτη Μίμη Πλέσα. Μίμης ο Πλέσας, ο οποίος ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος, υπέροχος μουσικός, και τι να πούμε, το έργο του μιλάει από μόνο. Φιλοσοφημένος. Και η Λουκίλα, η Καρέρη, σύζυγός του. Αλλά το έργο μιλάει μόνο, ό,τι και να πούμε εμείς. Σκεφτείτε. Ναι, όταν όμως συνδυάζεται και το έργο και με ταπεινότητα, με ευγένεια ψυχής, ο κ. Πλάσας τώρα έχω να πω κάτι, γιατί πολλές φορές ακούγονται διάφορα για το Γιάννη από συναδέλφους του. Αυτό που έχω να πω είναι το εξής, ότι το 1992 χορεύω Κάρμεν στη Λυρική και του λέω, βρε Γιάννη, έχει βγάλει ο Νουρέγεφ με το Muppet Show, ένα show που με την Miss Pinky χορεύει. Μας άρεσε πάρα πολύ. Λέω του Γιάννη, βρε Γιάννη, δεν με βάζεις ένα κομματάκι να παίξω για να διαφημίσουμε την Κάρμεν? Μου λέει, αγάπη μου, μόνο ένα όσα θες. Αλλά με πολύ μπλαζέιφ. Πέρασε καιρός, να μην μεντάχει, με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει, αυτά είναι 40 επεισόδια, σε βάζω στο σύριαλ η μικρομεσαίη. Λέω, είναι δυνατόν? Εγώ, ναι, ωραία, πάμε, ξεκίνα. Ωραία, παλιά μας, τεχνικό σκηνό. Το σύριαλ αυτό γυρίστηκε το 1992. Μέχρι και πέρυσι το καλοκαίρι πεζότανε. Πόσα χρόνια είναι? Και σας ερωτώ, ποιο άλλο σύριαλ παίζεται κάθε καλοκαίρι σε επανάληψη τόσα χρόνια? Του Δαλιανίδη, η Μικρομεσαίη, και του Χάρη του Ρώμα. Τα κομμάτια. Με τον Γιώργο τον Καραγιάννη έχετε γνωριστεί? Καραγιάννη στο... Ναι, το Γιώργο. Ναι, βέβαια. Ναι, πώς δεν, πολύ.
Γιατί όταν έγινα μετά το 2000, τελείως έκανα Δον Κιχώτη την τιμητική μου στο Ηρώδειο και έφυγα. Διευθυντής ο Λουκάς ο Καρατινός και με κάνει διευθυντή μπαλέτου στο Ακροπόλ που ανεβάζαμε τις οπερέτες και τα musical. Ερχόταν λοιπόν ο Καραγιάννης, η γυναίκα του και ο Γιάννης ο Δαλιανίδης και φεύγαμε μετά και πηγαίναμε στο Ιντεάλ. Πήγα να σας ρωτήσω πριν που λέγατε για αυτό το ιστορικό εστιατόριο, μεγάλο ιστορικό, που όταν πριν 6-7 χρόνια πότε έκλεισε, λυπήθηκα πάρα πολύ. Ήταν εκεί τρώγαμε μια τα ιστορία. Βέβαια, εκεί και στο Κωστόγιαννη. Και τώρα κάτι που είπατε, θυμάμαι ας πούμε όταν με τον συγχωρεμένο, τον αδελφό της μητέρας μου που ήταν δημοσιογράφος, Αντώνης Πηλιόπουλος, δεν ξέρω αν τον γνωρίζετε τέλος πάντων, πηγαίναμε... Τι λέτε τώρα? Ναι, τι λέω. Ο Αντώνης Σπηλιόπουλος ήταν αδελφός της μητέρας σας. Ναι. Ξέρετε ποιος είναι ο Αντώνης Σπηλιόπουλος? Τον άνθρωπο που είχα και συνεργαζόμασταν και τον είχα για να μου έχει στην εφημερίδα τα δημοσιεύματα όλα. Συνεργάτης μου ο Αντώνης. Μπορώ να σας κάνω να μην σας θυμάμαι, δηλαδή μου κάνει φοβερή εντύπωση γιατί πήγαινα όταν ήμουν στη σχολή με τα γυαλιά. Ναι. Όταν σπούδαζα στη σχολή τότε και μετά φαντάρος που είχα κάνει στην Αθήνα, όποτε εξόδους ήμουν συνέχεια μαζί του, πηγαίναμε στα θέατρα και από εκεί γαλουχήθηκα έτσι και έμαθα τη συνέντευξη και λοιπά. Και πηγαίναμε τότε πολλά βράδια, με πήγαινε στο Ιντεάλ, παιδί εγώ τότε, με πήγαινε στο Ιντεάλ και ερχόσατε πολλοί ηθοποιοί μεγάλης εκείνης εποχής, άλλοι εκεί Βουγιουκλάκης, χορεμένοι, άλλοι. Και ένιωθα έτσι, είχα μια χαρά νομίζω ότι βρισκόμαστε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Εκεί πήγαινα με τον Γιώργη τον Καραγιάννη, τη σύζυγό του. Καμιά φορά ο Τάκης ο Βουγιουκλάκης. Μπα, και αυτό πήγα, που ήταν και κουμπάρι με το θείο μου ο Τάκης Βουγιουκλάκης. Και Θεός χωρέσαν και αυτόν, πολύ καλό πέθανε, παιδί. Θεός χωρέσαν πρόσφατα. Και μετά από κάθε παράσταση, αυτό όμως γινόταν 1-2 φορές το μήνα, το λιγότερο. Γιατί τους είχα τις προσκλήσεις. Παιδιά, είστε καλεσμένοι, ελάτε. Άγγελε, ανεβαίνει το κορίτσι της γειτονιάς. Έχουμε τίποτα? Το πάντο. Τι να έχουμε. Συνεργαζόμουν και στα στούντιό τους επάνω. Κάποια γυρίσματα που είχα την πράσινη κάρτα για το γραφείο του, γιατί δεν έμπαινε στο γραφείο του Καραγιάννη. Ήταν αδιανόητο. Ήταν ο γιος του. Να τον γνώρισα, γιατί πάλι με την αφορμή το βιβλίο του κυρίου Καλουδά του έκανα μια συνέντευξη τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, κάπου εκεί. Είχα πάει στα στούντια. Έχει αναλάβει ο γιος του. Μαζί με την κόρη του. Ναι, μαζί με την κόρη του. Τα παιδιά του. Τα οποία κάνουν μια πάρα πολύ καλή δουλειά και οι δύο. Είναι έκτακτη. Μεγάλη επιχείρηση τώρα. Μου θυμίσετε πολύ ωραίες στιγμές. Αλληλοθυμηθήκαμε ωραίες στιγμές. Έτσι, μπράβο. Ήρθαν τα πράγματα έτσι που αλληλοθυμηθήκαμε ωραία χρόνια. Μπράβο. Τι να κάνουμε. Θα θέλαμε τώρα να μας πείτε, κύριε Χατζή, για τους κυριότερους πρωταγωνιστικούς σας ρόλους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, ένας από τους ωραίους ρόλους που έχει κάνει και με είχαν εντυπωσιάσει ήταν το Πράσινο Τραπέζι. Ήτανε το Ισπανική Ραψοδία του Ραβέλ, ήτανε Πελέας και Μελισσάνθη, ήτανε Μάλερ, το Χρυσό Κόρνο, τα Νεκρά Παιδιά. Τι να πρωτοθυμηθώ. Μία χορογραφία που έφτιαξα και έκανα το Wunderbaren Mandarin, θαυμαστός Βανδαρίνος του Μπέλα Μπάρτοκ. Τέτοια πράγματα. Αυτό όμως που με καθιέρωσε στην Ελλάδα ήταν η Ζιζέλ, ο Άλμπρεχτ. Με την Γκαλίνα Μποκόεβα, μια θαυμάσια παρτενέρ είχα, την Κατερίνα τη Δήμα. Ίσως πιστεύω ότι η Κατερίνα η Δήμα ήταν εκείνη την εποχή από τις καλύτερες Ζιζέλ της Ευρώπης. Μια άειλη προσωπικότητα, και θαυμάσιο πλάσμα. Αυτό με καθιέρωσε, πήγε πάρα πολύ καλά. Σκεφτείτε ότι τη μελετούσαμε 1 χρόνο με την Καλίνα την Μποκόεβα για να έχουμε τις επιδόσεις που θέλουμε να είναι σε κάποιο επίπεδο. Μετά την Ζιζέλ έκανα Δον Κιχώτη
Την είχε κάνει και πριν το Δον Κιχώτη, ολόκληρο το έργο, αλλά ο Δον Κιχώτης είναι ντεμή καρακτέρ. Είναι πιο πολύ σαμπανιζέ, πολύ χαρούμενος ρόλος, πολύ. Τι να πρωτοθυμηθώ. Έχω κάνει η λυρική σκηνή μέσα, αν μπήκαν στο Google, αναφέρει 30-40 έργα. Εγώ έχω συμμετέχει γύρω στα 80-90 έργα, εκτός από αυτά που έχω χορογραφήσει. Είναι άλλο θέμα. Έχω συνεργαστεί με μεγάλους χορογράφους, όπως ήταν ο Πίτερ Βαν Ντάικ, σουίτα μπαλέτου του Μπέλα Μπάρτοκ, όπως ήταν ο Ρούντι Βαντάνσιχ, που ήταν διευθυντής στην Ολλανδία. Ο Πίτερ Βαν Ντάικ ήταν στο Στρασβούργο. Όπως ήταν η αδερφή Γκολοβίν, όπως ήταν η Μάρελ Μπάρτ, ο Ζερμινάλ Κασαντό, Αμόρε Μπρούχο, 13 τραγούδια του Λόρκα, όπως ήταν μια και ο Λόρκα ο Μασίν, που φτιάξαμε το Ζορμπά και μετά έκανε έναν εκπληκτικό Ζορμπά που παίζει σε όλο τον κόσμο με τον Βασίλειο. Αυτή η μεγάλη επιτυχία. Καλίνα Ιμποκόεβα. Συνεργάστηκε και με σπουδαίους Έλληνες χορογράφους, όπως ήταν ο Λεωνίδας ο Ντεπιάν, που κάναμε μαζί Ωραία Κοιμωμένη, κάναμε Σταχτομπούτα, κάναμε Δον Κιχώτη, πολλά έργα. Με τον Γιάννη το Μέτσι, και ο Γιάννης ο Μέτσης μου εμπιστεύτηκε την Κοπέλια, Δόκτωρ Κοπέλιους. Έκανε μία παράσταση που ξέρετε τότε έλεγα, δεν υπήρχαν ούτε βίντεο ούτε τίποτα. Ναι, η χορογραφία, μήπως αυτό το πράγμα εκεί δεν μ' άρεσε, μήπως το άλλο. Όταν είδα την Κοπέλια στο εξωτερικό, ήταν ίδια ακριβώς. Ήταν του ιδίου επίπεδου. Είχε κάνει μια άρτια δουλειά, άριστη. Και άλλα πολλά που μου εμπιστεύτηκε από την ημέρα που μπήκα στο θέατρο. Από οπερέτες, το σπίτι τριών κοριτσιών που με έβαζε, από την Τόσκα, το χορό των ορών, στα αγόρια, μέχρι βραδιές μπαλέτο ολόκληρες. Μ' άρεσε πολύ όταν συνεργάστηκα με τον Όλεκ Βινογκράτοφ, ο διευθυντής και χορογράφος των Κύροφ. Κάναμε στο Ηρώδειο Σταχτομπούτα. Ο Όλεκ ήταν τόσο μεγάλος χορογράφος, γιατί έβγαλε και διευθυντής, έβγαλε τον Μπαρίσνικοφ, τη Μακάροβα και πάρα πολλούς άλλους μεγάλους χορευτές στα Κύροφ. Αυτόν τον άνθρωπο τον φέραμε και χορογράφησε στο Ηρώδειο, στα Σταχτομπούτα, και είχα τον πρωταγωνιστικό ρόλο, τον πρίγκιπα που έκανα. Ο Ντεπιάν έκανε μετά Δον Κιχώτη, πάλι στο Ηρώδειο. Μετά είχα τη χαρά, δεν συνεργάστηκα μαζί του, όμως θέλω να το πω αυτό. Είχαμε φτάσει σε τέτοιο υψηλό επίπεδο το μπαλέτο της λυρικής σκηνής, που ήρθε ο τώρα διευθυντής του μπαλέτου, του Μπολσόη, όχι τον Κύροφ, ο Ζελένσκι, όχι από την Ουκρανία, ο Ζελένσκι ο χορευτής, ο Ιγκόρ Ζελένσκι, ο σπουδαίος χορευτής και χορογράφος, και έκανε μπαγιαντέρα, έκανε λίμνη, ο Λόρκα έκανε Ζορμπά. Με αυτά ταξιδεύαμε όλο τον κόσμο, τα έργα. Το να έχεις πρώτο χορευτή το Ζελένσκι και να πουλάς την παραγωγή σου στη Γερμανία, στην Αυστραλία, στην Τουρκία, στο Κάιρο. Μεγάλη υπόθεση. Για το μπαλετάκι της Ελλάδος μιλάμε τώρα, για την Ελλάδα. Δεν εξάγουμε χορό. Μετά ήρθε η καταστροφή. Μιλήσουμε μας τώρα για τη συνεργασία σας με τον κινηματογράφο. Με τον κινηματογράφο η συνεργασία μου ήταν με τον Δαλιανίδη, σαφώς σαν παιδί, αργότερα με τον Μπάμπη τον Πλαϊτάκη, που κάναμε το καλοκαίρι της Μύδιας, με τον Μιχάλη το Μανιάτη και την Εμμανουέλα την Παπατάκη. Η Εμμανουέλα η Παπατάκη είναι η κόρη του Νίκου του Παπατάκη, που ήταν παντρεμένη με την Ανού Κεμέ και κάναν την Εμμανουέλα, χωρίσανε και παντρεύτηκε την Όλεγα την Καρλάτου. Τώρα αυτό είναι κοτσομπολιό. Συνέντευξη. Κάναμε λοιπόν, ο διευθυντής φωτογραφίας, πάλι ο Γιώργος Αρβανίτης, με τον Μιχάλη το Μανιάτη, κάναμε
Καλοκαίρι της Μύδιας. Μια ερωτική ιστορία, πάρα πολύ ωραία. Εκεί κάπου μπερδευόμουν αρκετά κι εγώ. Μετά με τον φίλο του Σταμάτη το Γαρδέλη κάναμε το Μουσικός και Gentleman. Μια πολύ ωραία ταινία, η Τέτα Ιντούζου, ο Σταμάτης και πολλά άλλα. Παιδιά, εκεί γνώρισα την Πέτη Μοσχονά. Δεν έχω συναντήσει καλύτερη σουμπρέτα. Δηλαδή, λέω, μα γιατί εγώ αυτούς τους ανθρώπους δεν τους γνώρισα νωρίτερα. Σπουδαία σουμπρέτα, σπουδαία θεατρίνα. Απέριτο παίξιμο. Σαν να μιλάει στην κουζίνα της έπαιζε και έπαιζε τόσο καλά, μα τόσο καλά. Πώς είναι δυνατόν, πώς το κάνει αυτό. Σπουδαία γυναίκα. Γύρισα το θέλω να σου πω. Το θέλω να σου πω είναι με την Ελένη την Ερήμου, τον Γιώργο τον Καραγιώργη, πάλι το Μιχάλη το Μανιάτη. Κάνει το σύζυγο της Ερήμου, ένα χαρτοπαίχτη που παίζει. Δεν θυμάμαι, είναι χρόνια τώρα αυτό. Γύρισε ένα άλλο σύριαλ, το Απιστίες. Αυτά είναι στην τηλεόραση. Τηλεόραση. Γιατί όμως το αναφέρω. Εκεί ο Κυριακού γνώρισε τη Μαρή, την Κωνσταντάτου. Και έτσι παντρεύτηκαν σε αυτό το σύριαλ. Όταν έκανε ο Δαλιανίδης, έφυγε από το Μέγκα και συνεργάστηκε με την Αντένα πάλι. Και εκεί γνωριστήκανε. Και εκεί παίζανε σπουδαίοι ηθοποιοί. Έπαιζε ο Ανδρέας ο Ανδριανόπουλος, έπαιζε η Νένα η Χρονοπούλου, έπαιζε η Μαρή που ήταν έκτακτη, η Ελένη Ερήμου πάλι, εγώ και πολλά παιδιά τα οποία δεν θυμάμαι και ξαφνικά τώρα τους βλέπω πρωταγωνιστές ενώ ήταν στη σχολή. Έτσι ξεκινάνε. Και έτσι γίνεται. Σιγά, Αλίμονο. Άλλωστε εγώ από το επάγγελμα του κινηματογράφου και της τηλεόρασης ήμουν τουρίστας. Εντελώς τουριστικά και όταν δεν είχα δουλειά λέω ας κάνω και αυτό έτσι. Η δουλειά μου ήταν στην όπερα, στη λυρική σκηνή, ήταν στην Κολονία, ήτανε, μέχρι το Ρέγκεβικ φτάσαμε επάνω. Μ' άρεσε και μ' αρέσει πολύ ο χορός. Το κλασικό μπαλέτο, καταρχήν το κλασικό μπαλέτο και από εκεί και πέρα όλα τα είδη του χορού, γιατί όλα τα είδη του χορού είναι πολυτέλεια ζωής. Από το δημοτικό τραγούδι, το Μήλο μου κόκκινο που είναι το αγαπημένο μου, μέχρι Ξενάκη. Γιάννη Ξενάκη. Όλα. Δεν διανοούμε να πάω Λονδίνο και να μην δω musical. Να μην δω αυτά τα αριστουργήματα, αυτούς τους καταπληκτικούς χορευτές. Δεν είναι δυνατόν όταν έχεις μεγαλώσει με Φρέντα Αστέρ και Τζιν Κέλι και Νίκολας Μπράδερς και Σίλια Μακλέιν ξαφνικά να πεις «Α, εγώ δεν το δέχομαι γιατί είμαι κλασικός». Όχι, δεν είναι. Το ίδιο και στη μουσική. Από το δημοτικό τραγούδι, την καντάδα, μέχρι την όπερα. Ενώ παράλληλα λατρεύω τον Μπάριο. Αλλά δεν μου αφαιρεί τίποτα να θαυμάζω τον Βλαντιμίρ Ατλάντοφ, το σπουδαίο τενόρο, ή τον συγχωρεμένο τον Βαβαρότη, τον Λουτσίνο, ή και τους τρεις τενόρους, τον Χωσέ Καρέρας και τον Ντομίνκο. Και πόσα άλλα παιδιά βγαίνουν τώρα που είναι καταπληκτικά. Λοιπόν, δεν μπορώ να μην θαυμάζω τη Μονσερά Καμπαγέ, την Τερέζα Στράτας ή την δικιά, μιλάω πιο πολύ για τα δικά μας. Η τη Μονσερά την ανέφερα γιατί ήταν χορεύτρια. Μετά έγινε ελαφρώς ευτραφής, όπως είμαστε οι δυο μας. Και πήγε και έγινε είχε αυτή τη θεία φωνή. Ξέρετε, μεγάλωσα, εγώ κοιμόμουν στο θέατρο. Δεν πήγαινα σπίτι. Ξεκίναγα το πρωί στις 9, γιατί 10 η ώρα ξεκίναγε το μάθημα, και έφευγα βράδυ. Μέχρι πια από όταν έγινα πρώτος χορευτής και χορογράφος και διευθυντής και με τον Τεπιάν,
όταν ο Ντεπιάν έγινε διευθυντής του μπαλέτου της λυρικής σκηνής στο Μεγάλο, ήμουν ο δεύτερος διευθυντής, με κράτησε. Λέει, θα είσαι κοντά μου. Και ήμουνα κοντά του, όσο έπρεπε. Εγώ κοιμόμουν μες στο θέατρο. Και όταν πολλές φορές ήμουνα πάρα πολύ κουρασμένος ή, ξέρετε, όταν έχεις να κάνεις με 100-150 άτομα μπαλέτο, υπάρχει και το σωματείο, υπάρχει το συνδικάτο. Ο εργαζόμενος πρέπει να δουλεύει κάποιες ώρες. Δεν χρειάζεται να είναι ψώνια όπως εγώ. Έδινα τις ώρες μου στα παιδιά να καλύπτουνε, ώστε να μην τραβάω το ωράριο με δικές μου πρόβες, και εγώ πήγαινα μεσημέρι μόνος μου με την παρτενέρ μου και τον χορογράφο και φεύγαμε βράδυ να πάμε σε μια ταβερνούλα να φάμε και να γυρίσουμε. Άλλες φορές κοιμόμουν στο θέατρο, άλλες φορές στο σπίτι. Αλλά ήταν τόσο υπέροχο, ήταν αυτό που πραγματικά μου άρεσε. Και πιστεύω ότι αν υπάρχει μετεμψύχωση και αν ξαναεπιστρέψω, πάλι χορευτής θα ήθελα να είμαι. Ποιες ήταν οι κυριότερες παραστάσεις που έχετε χορογραφήσει, κύριε Χατζή? Κορυφαία μου παράσταση είναι, έχω χορογραφήσει πάρα πολλές. Κορυφαία μου ήταν το Verklärte Nacht του Σένμπεργκ. Ξαϊλωμένη νύχτα του Άρνολ Σένμπεργκ. Είναι η επόμενη μέρα σε μουσική Γκούσταβ Μάλερ. Από εκεί και πέρα το ρεπερτόριο, ξέρετε, το να ανεβάσει κανείς Δον Κιχώτη, επειδή η Μπαγιαντέρα, η Πακίτα, έχω κάνει και Πακίτα, όλα αυτά, επειδή είναι τα έχουν χορογραφήσει οι πολύ μεγάλοι χορογράφοι, ο Πετιπά, τι να κάνουμε εμείς? Το φτιάχνουμε κάπως. Διασκευή βασισμένη πάνω στα πρότυπα του Μωρίς Πετιπά. Δεν είναι δικό σου παιδί. Γι' αυτό καμιά φορά με θυμώνει ότι όταν βλέπω επώνυμα έργα να τα παίρνουν και να τα κακοποιούν. Δίνουμε μια άλλη πνοή, θα το κάνουμε σύγχρονο, θα το κάνουμε μοντέρνο, θα ανεβάσουμε ένα καριοθράφστη που... Όχι. Καριοθράφστης είναι του Τσαϊκόφσκι, είναι του Πετιπά, ανήκει σε αυτούς τους ανθρώπους. Εσύ, αφού είσαι μεγάλος χορογράφος, θα πάρεις μια καινούρια μουσική της γενιάς σου, αφού θέλεις. Άσε το μουσιακό είδος, μη μου βάψεις την Ακρόπολη Τυρκουάζ, για όνομα του Θεού. Άσε τη μνημείο. Και να φτιάξεις δικό σου έργο και να σε χειροκροτήσουμε. Όχι να εκμεταλλευτείς τη Ζιζέλ, το όνομα της Ζιζέλ, τη μουσική της Ζιζέλ, το story της Ζιζέλ, και να φτιάξεις ένα άλλο πράγμα. Η Ζιζέλ σε ένα εργοστάσιο που φτιάχνει σοκολάτες και την ερωτεύεται ο προϊστάμενος και την εκδίδει ο υφιστάμενος και... θα τρελαθούμε τελείως τώρα. Αυτά δεν είναι τέρατα. Αυτή την εποχή τρεις είναι οι χορογράφοι, είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουν. Και θα σας πω γιατί το θέλουν δεν το θέλουν, είμαι τόσο πια. Ο ένας είναι ο Γύρι Κίλιαν. Τα έργα του πουλιούνται το ένα πίσω απ' τ' άλλο. Χορογραφεί και τα αγοράζουν όλοι. Ο δεύτερος είναι ο Γρηγορόβιτς. Ο Σπάρτακος του... Εν ζωή μιλάμε. Ο Σπάρτακος του Γρηγορόβιτς ή Γρηγόροβιτς είναι αυτό το οποίο πουλάει πάντα. Και το όνειρο της χορεύτριας και του χορευτή είναι να χορέψουν Σπάρτακο. Και το έργο που πουλάει. Έχει κάνει δεν ξέρω πόσες χιλιάδες παραστάσεις. Το τρίτο είναι ο Ζορμπάς του Λόρκα του Μασίν.
Αυτό το έργο έχει πουλήσει σε όλο τον κόσμο και όλες οι όπερες έχουν στο ρεπερτόριό τους το Ζορμπά. Το δικό μου γιατί να το έχουμε? Αν είχανε κάποιο δικό μου έργο που θα λεγότανε μπαλέτο στην Πάτρα, θα το ξέραμε. Θα πουλιότανε παντού, θα πηγαίνουμε. Α, πού το παίζουνε? Στη Βουδαπέστη. Πάμε να δούμε στη Βούδα και στην Πέστη. Α, πού το παίζουν? Στο Μιλάνο. Α, πού το παίζουνε? Στο Covent Garden. Πού το παίζουνε? Στο Κάιρο. Θα το ξέραμε. Άρα δεν αρκεί μόνο να λέμε είμαστε μεγάλοι χορογράφοι. Πρέπει να το δούμε κιόλας. Όχι να κακοποιούμε τα έργα και να εκμεταλλευόμαστε τη σύνθεση, το όνομα του έργου, το story, για να κάνουμε μια κακοτεχνία, θα έλεγα. Γιατί μεταξύ μας, αν θέλει κάποιος να εκδικηθεί όταν πας να δεις την έργο, λες, να σου δώσω μια πρόσκληση να πας να δεις αυτό το έργο. Και ο άνθρωπος φεύγει και του δίνεις και την κάρτα του προσωπικού σου ψυχίατρου, γιατί θα τη χρειαστεί σίγουρα. Ναι. Τι είναι χορός και τι είναι χορογραφία, κύριε Χατζή, για σας? Χορογραφία είναι η δημιουργία, ο χορός είναι έκφραση, είναι ταλέντο, είναι ζωή. Για μένα, προσωπικά για μένα, δεν ξέρω τώρα, μ' άρεσε να χορεύω. Όταν, σαφώς, ο χορός έχει συντεταγμένες. Δηλαδή, λες, μου το έχουν ρωτήσει πολλές φορές, πότε είσαι καλός χορευτής, τι πρέπει να έχεις? Πρέπει να έχεις και δουλειά, να δουλεύεις δηλαδή, πολύ, καλό σχολείο, αλλά πρέπει να έχεις την τύχη να βρεθείς σε κράτος που έχει καλό σχολείο. Γιατί ένα ταλέντο, αν βρεθείς στο Αφγανιστάν, τι μέλλον μπορεί να έχει? Ή στο Ιράκ, που έχει πόλεμο. Είναι σε ένα πόλεμο συνέχεια, τα παιδιά γεννηθήκανε. Μπαλέτο θα κοιτάξουν. Ένα παιδί το οποίο είναι γεννημένο στο Λος Άντζελες έχει διαφορετική τύχη. Ή ένα παιδί το οποίο γεννήθηκε σε μια σκανδιναβική χώρα που έχει και έφεση. Στη Δανία, φερειπίν, αν γεννηθεί κάποιο παιδί, έχει σπουδαίο μπαλέτο. Η Αγγλία, η Γαλλία. Τρομερά, η Γερμανία. Είναι θέμα τύχης. Άρα, είναι η δουλειά, είναι το ταλέντο, να είσαι ταλαντούχος. Τι σημαίνει ταλέντο? Το ταλέντο σημαίνει ευστροφία, σημαίνει εξωτερική χαρισματικότητα, να μπορείς σκηνικό εκτόπισμα, να βγαίνεις στη σκηνή. Αυτό το συναντάμε πολλές φορές στις παρελάσεις. Βλέπουμε, περνάει ο στρατός της Ελλάδος φρουρός και ξαφνικά το μεσημέρι που τρώμε λέμε, παιδιά, είδατε πίσω από το σημεοφόρο ένα ωραίο παλικάρι που ήταν ένας μελαχρινός εκεί, φαντάζομαι? Ναι, τον είδα κι εγώ. Τι... Είναι μέσα στα 100 άτομα, ούτε ο σημεοφόρος, ούτε αυτοί που χαρακτηρίζουν τα παράσημα, ήταν ένας πίσω που τον είδε όλη η Ελλάδα. Αυτός έχει σκηνικό εκτόπισμα. Αυτό το είχε έντονα η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Δεν έχουν βγει χιλιάδες κορίτσια. Πούνε. Αυτό το είχε ο Νουρέγεφ. Δεν βγήκανε χιλιάδες χορευτές. Σκηνικό εκτόπισμα έχεις, καλέ μου, όταν βγαίνεις στη σκηνή μπορείς να κάνεις σαφώς το το έκανες. Πάμε τώρα να δούμε. Πρέπει να έχεις τη δουλειά, πρέπει να έχεις τις σωματικές ευκολίες. Ας έχεις και το 70% κάνεις δουλειά. Γίνεται δουλειά. Ας μην έχεις 100%. Γιατί βλέπω παιδάκια λάστιχο που βγαίνουν τώρα στο διαδίκτυο, πιάνουν το πόδι, το δέουν, το βάζουν γραβάτα, το κάνουν καζανάκι, δεν πες μια γκάρα, το κάνουν οτιδήποτε. Μόλις τους βάλεις και χορέψουνε, δεν περνάνε την ορχήστρα. Χάνονται. Και βγαίνει ένα πλασματάκι, κοντό, με μπούτια χοντρά, με μαλλιά ασγουρά, ένα πράγμα και λέγεται Ιβάν Βασίλιεφ και τρελαίνει όλο τον κόσμο. Και σαρώνει τα ταμεία, σαφώς. Και σταματάει η συζήτηση εδώ. Ιβάν Βασίλιεφ. Ο τεράστιος χορευτής αυτός. Αυτό είναι το ταλέντο. Ότι μπορείς και παίρνεις τον κόσμο μαζί σου και τον πας όπου θέλεις.
Και ξέρετε, στα φιλμ ή στο διαδίκτυο χάνει ένα 50%. Όταν στο Μέγαρο ήρθε ο Βασίλειεφ, εκεί εγώ τον είδα πρώτη φορά και είπα ευχαριστώ που τον είδα. Έζησα και είδα αυτό τον άνθρωπο. Και μάλιστα με χαιρέτησε και από σκηνής. Εκεί εγώ πια δεν ήξερα τι να κάνω. Πήρε τον κόσμο μαζί του. Τον πήρε, μα δεν ξέρω τι έγινε. Κάτι μαγικό είχε αυτός ο άνθρωπος. Τον πήρε και έφυγε. Κάτι χαρισματικό, ναι. Αυτό δεν μαθαίνεται. Χαρίσετε. Μαθαίνετε η τεχνική του μπαλέτου, μαθαίνετε η παιδεία, μαθαίνετε η σκηνική αγωγή, μαθαίνετε πολλά. Αυτά όσον αφορά το χορό. Όσον αφορά τη χορογραφία, θα είμαι πολύ πιο σύντομος. Η χορογραφία είναι όπως μια έκθεση. Πρόλογος, κύριος θέμα, επίλογος. Τι θες να πεις μέσα από τη χορογραφία σου, διαλέγεις τη μουσική, τι γνώσεις έχεις, μουσικές γνώσεις, λογοτεχνικές γνώσεις, γνώσεις επάνω στο χορό. Στη χορογραφία παίρνει ακόμη και το πώς δίνεις ένα ποτήρι ή πώς παίρνεις ένα ποτήρι. Όλοι δεν χορεύουν Δον Κιχώτη. Μόνον ο Μπαρίζνικοφ έκανε την τρομερή εντύπωση με τα δύο ποτήρια που το παίρνει από τον Τοραντόρ, κρατάει και τα άλλο και πίνει με τα δύο ποτήρια, φτάνει και τα αφήνει. Όσοι επιχείρησαν το ξανακάνουνε, το ίδιο πράγμα, τα αφήνουν τα ποτήρια, λες κρίμα το ποτήρι έσπασε. Αυτό ήταν που έκανε κλακ. Είναι ο Μιχαήλ Μπαρίζνικοφ, τι να κάνουμε, τέρμα, τελειώνει εκεί η συζήτηση, δεν υπάρχει. Πότε θα βγει άλλος δεν ξέρουμε. Ποια τα κυριότερα σχόλια που έχετε ακούσει από θαυμαστές σας, κύριε Χατζή? Καλά ή κακά? Καλά, καλά. Α. Δεν νομίζω να έχετε ακούσει κακά, αλλά εντάξει. Πώς δεν έχω ακούσει? Τα κακά. Το όνομα του Θεού. Δεν μας ενδιαφέρουν τα κακά. Δεν έχω Αν ακούσει. έχετε ακούσει, δεν μας ενδιαφέρουν. Βεβαίως και έχω ακούσει. Ποιος είμαι εγώ που δεν θα ακούσω κακά σχόλια? Και γιατί να μην ακούσω? Εντάξει. Εκεί είναι το σημείο. Πρέπει. Αν είμαι καλοπροαίρετα κάποια σχόλια, ναι. Αλλά υπάρχουν τα κακοπροαίρετα που κάποιοι άνθρωποι θέλουν μόνο να κατηγορούν. Έτσι, είχα μία δημοσιογράφο η οποία έγραφε συνέχεια εναντίον μου, συνέχεια, Θεός χωρέστη. Η Μίρκα Υψαροπούλου έγραφε στην Ελευθεροτυπία, μια κυρία πολύ σύγχρονη. Μου έγραψε σε μία, είχα παχύνει λίγο και έκανα Ορφέα και Ευρυδίκη. Αφού έγραψε τα καλά της λόγια, λέει, εύχομαι την επόμενη φορά που θα δούμε τον κύριο Χατζή, που τον αγαπάμε τόσο πολύ και τον παρακολουθούμε, να τον δούμε με λιγότερα κιλά. Τράπηκα. Μα τι ωραία που το είπε. Ο Ανδρέας Ορικάκης μου έχει γράψει ωραίες κριτικές. Ο Ανδρέας Ορικάκης, ο εθνικός μας Ρωμαίος, που αυτό τον τίτλο τον είχα για πολλά χρόνια, πάρα πολλά. Μετά τον έχασα όταν έγινε ο εθνικός παππούς του Ρωμαίου. Τώρα έχουν βγει άλλα παιδιά καινούργια, που είναι, υπάρχει ένας θαυμάσιος χορευτής, ο Έρικ Νούρ, ο οποίος είναι ελπιδοφόρος, πιστεύω ότι θα κάνει σπουδαία πράγματα, ήδη κάνει σπουδαία πράγματα, χορεύει, χορογραφεί, έχει το σκηνικό εκτόπισμα, αυτό που λένε, να του ευχηθώ τα καλύτερα του παιδιού στη ζωή του, γιατί έχει διαλέξει ένα πολύ δύσκολο δρόμο. Και ξέρετε τι, από ό,τι έμαθα, δυσκολεύτηκε πάρα πολύ στη ζωή του. Βρήκε πάρα πολλά εμπόδια και θα μπορούσε να παίρνει 100 και 200 και 300 ευρώ μεροκάμανο στα μπουζούκια και να τελειώνει υπόθεση. Κράτησε το επίπεδο, κράτησε την αξία, υδρώνει όπως υδρώνω εγώ και όλοι οι υπόλοιποι χορευτές, πονάει όπως πόνεσα εγώ και όπως οι υπόλοιποι, τραυματίζεται, δίνει το μισθό του σε φυσιοθεραπείες, σε χίλια, σε φάρμακα, σε παυσίπονα, όπως κάναμε όλοι μας.
Λεφτά δεν βγάλαμε. Αλλά οι χορευτές δεν είναι όπως οι ηθοποιοί που θέλουν λούσα και αυτοκίνητα και αυτό και εκείνο. Ο χορευτής το μόνο του ένδυμα είναι το σώμα του. Έχει αυτό το εκπληκτικό σώμα, όχι εγώ. Εγώ έχω σώμα ευημερίας. Παλιά που χορεύατε όμως. Όταν χόρευα εκεί ήμουνα 54 κιλά, χαίρομαι πολύ. Τώρα στην ηλικία μου μου επιτρέπεται ένα καρασάκι να πιούμε. Λοιπόν, υπάρχουν τέτοια παιδιά και υπάρχουν και κορίτσια πολύ καλά που πιστεύω ότι και έτσι πρέπει να μας ξεπεράσουν στην τεχνική. Όπως εμείς ξεπεράσαμε, δεν ξέρω. Εγώ προσωπικά δεν ξεπέρασα πολλούς. Ήταν σπάνιοι χορευτές που συνάντησα, που είπα εγώ γιατί χορεύω, Θεέ μου. Αλλά έτσι είναι η τέχνη, πρέπει να ξεπερνάει ο ένας χορευτής τον άλλον και έτσι η τέχνη πάει μπροστά, και η ιδέα και η λογοτεχνία και η γνώση και η μόρφωση και όλα τα... Πώς είχατε τον τίτλο και Χατζή του Ξανθού Άγγελου? Του Ξανθού Άγγελου? Α, είναι αστείο. Με τον Ντεπιάν, ο Ντεπιάν ήταν παντρεμένος με τη Ρενέ Κάμερ, που ήταν παρτενέρ μου. Ο μπαμπάς της Κάμερ ήταν οι κομμωτικές σχολές Κάμερ στην Ομόνια. Μεγάλο σχολείο. Χορεύαμε στα χτομπούτα. Από κάτω κόσμος κακό. Άκουσα και ένα παιδάκι, μαμά είναι αληθινό αυτό το παιδάκι επάνω. Είχαν για ψεύτικο. Όταν μπήκανε κάποια κοριτσάκια στο καμαρίνι, λέω μια κοπέλα, αχ, τι ωραία μαλλιά που έχετε κύριε Άγγελε. Κύριε Άγγελε, να σας τα κουμπίσω, ακούμπατε παιδί μου, αληθινά είναι. Τι ωραία και τι ωραία που μυρίζουν και τι, αχ, τι ωραία μαλλιά, τι αυτό. Λέω, τι σ' άρεσε πιο πολύ από την παράσταση? Τα μαλλιά σας. Απογοήτευση. Πάω στον Ντεπιάν, να μην μου ξαναπείς να κάνω tour à l'air και à la seconde και να χορεύω 4 ώρες και να μου πούνε για τα μαλλιά μου. Όταν το ξανασκέφτηκα, λέω, α, το μαλλί πουλάει. Έτσι λοιπόν άρχισα να περιποιούμε ιδιαίτερα τα μαλλιά. Δεν έβγαινα ποτέ αχτένιστος, έβγαινα πάντα αχτενισμένος, με βόστριχους, με αυτό, με εκείνο. Και η λάκ που έβαζα, η λάκ έχει κολοφόνιο μέσα. Κολοφόνιο είναι η ρετσίνη. Το γυαλίζει το μαλλί και το κάνει. Από πάνω μου είχα πάντα ένα κίτρινο προβολέα, που αυτό το έκανε χρυσαφί. Και όπου ήταν ο προβολέας πήγαινα εγώ και καθόμουν από κάτω. Μια φορά πήγα σε ένα γύρισμα του Γιάννη, είχε κόκκινο προβολέα, δεν το ήξερα, κάτσα στον κόκκινο προβολέα, έγινε κοκκινάδα, να το μαλλί κατά κόκκινο. Ήταν ο προβολέας. Και έτσι έγινε ο Ξανθός Άγγελος. Αλλά συνοδεία του Ξανθού Άγγελου ήταν ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα, που ο Ρωμαίος είναι Ξανθός. Ναι, ναι. Είναι ο Ορφέας και Ευρυδίκη, είναι ο Ορέστης, ήταν ανοιχτά χρώματα. Είχα και ανοιχτά χρώματα. Ο πατέρας μου ήταν κατάξανθος. Αλλά και εγώ ανοιχτόχρωμος. Και έτσι έμεινε ο τίτλος. Ξανθός Άγγελος και Ξανθός Άγγελος. Για τη συνεργασία σας κύριε Χατζή με το Διπεθέ Πάτρας. Α, το Διπεθέ Πάτρας. Λοιπόν, το Διπεθέ Πάτρας έχει έναν καταξιωμένο και πολύ ευαίσθητο καλλιτεχνικό διευθυντή, το Λουκά το Θάνο, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει πάρα πολύ καλά το χορό, το θέατρο και τη μουσική. Γράφει εκπληκτική μουσική, χορογραφεί πολύ καλά, σκηνοθετεί υπέροχα. Μπορώ να πω ότι είμαι τυχερός που στο δρόμο μου συνεργάζομαι με τον Λουκά τον Θάνο, γιατί οι απόψεις μας είναι πολύ κοντά για το θέατρο και τη δημιουργία του θεάτρου, το πώς πρέπει να φτιαχτεί μια παράσταση και τι πρέπει να έχουμε. Έτσι λοιπόν μου έγινε η πρόταση να κάνω εκκλησιάζουσες και δέχτηκα. Ανέβηκα στην Πάτρα,
Η Πάτρα είναι μια πόλη ευλογημένη, πολιτισμένοι άνθρωποι, ευγενικοί, λιμάνι. Υπάρχει ο πολιτισμός. 2 βήματα από την Αθήνα, όπως λένε τα παιδιά εδώ, ένα τσιγάρο δρόμος. Χορτάτοι άνθρωποι. Χορτάτοι άνθρωποι. Και είναι σημαντικό αυτό. Γιατί έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα. Άλλωστε, το θέατρο της Πάτρας, το θέατρο Απόλλων, δείχνει ότι 2 αιώνες πριν υπήρχε αυτός ο πολιτισμός που βλέπουμε. Δεν φτιάχνεις ένα θέατρο κάπου που δεν υπάρχει πολιτισμός. Ναι. Για να υπάρχει αυτό το θέατρο υπήρχε και ο πολιτισμός αυτός. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε τις εκκλησιάζουσες. Μία άψογη συνεργασία με πολύ χιούμορ, με πολύ αγάπη, και τα παιδιά που συνεργαστήκαμε. Οι εκκλησιάζουσες είναι μια παράσταση ευλογημένη, μπορώ να πω, και ολοκληρωμένη. Άρτια παραγωγή, καλοκουρδισμένη παράσταση, χωρίς πολλά. Είναι όμως η πρώτη φορά, γιατί χρόνια, πρέπει να σας πω ότι εγώ για πολλές δεκαετίες παραθέριζα στο Γιαλάσι. Το Γιαλάσι είναι στην Επίδαυρο. Μέσα σε 5 σπίτια ήμασταν όλοι μαζί, με Έλληνα η Μερκούρη, ο Ντεπιάν, ο Αραπίδης, η Ζαμπίκου και πολλοί άλλοι. Ο Διονύσης ο Φωτόπουλος, ο ενδυματολόγος, και όλοι ερχόντουσαν στα σπίτια εκεί πριν την παράσταση. Έχω δει και έχω δει εκκλησιάζουσες. Η πρώτη παράσταση που είδα εκκλησιάζουσες είναι σαν μωρό παιδί, σαν λυκαβητιώτης, παιδάκι. Ήταν στον Λυκαβητό επάνω με την Άννα Συνοδεινού σε σκηνοθεσία Μίνου Βολονάκη. Η περιβόητη εκείνη παράσταση με τη Σαφόνο Ταρά. Εγώ ήμουν παιδάκι, πήγαινα και παρακολουθούσα, μ' άρεσε. Και δεν είχα και τι να κάνω, μαμά να πάω, πήγαινε παιδί μου, θα έρθει ο παπάς να σε πάρει. Έμπαινα από κάτι, το Λυκαβητό τον ήξερα απ' έξω ένα καπιτά και ήξερα και πού πονάει για να μπεις από κάτω. Χωνόμουνα, πήγαινα, όλες τις παραστάσεις. Αντιγόνη και εκκλησιάζουσες και υπόλοιπο ο Άγγελος Πρώτος. Είναι λοιπόν οι πρώτες εκκλησιάζουσες που είναι ολοκληρωμένες σαν musical. Γιατί έχει μια πολύ ωραία ορχήστρα, έχει μια έκτακτη δουλεμένη χοροδία, μια μουσική που έχει γράψει ο Λουκάς ο Θάνος, η οποία είναι όχι απλώς ωραία, ζηλευτή θα έλεγα. Έχει χορογραφίες καταπληκτικές του Λουκά του Θάνου και δικές μου. Κάναμε μία συνεργασία και οι δυο μαζί. Έχει τους ηθοποιούς που είναι ο ένας καλύτερος από τον άλλο. Έχω ένα μπαλέτο που το ένα παιδί είναι καλύτερο από το άλλο, όχι μόνο σαν χαρακτήρα και σαν ήθος, αλλά και σαν τεχνική. Είναι το τεχνικό προσωπικό που είμαστε μία οικογένεια όλοι. Δηλαδή είναι σπουδαίο πράγμα να βλέπεις τον τεχνικό με την ηθοποιό. Πού θα φάμε παιδιά, τι θα... Ναι, πάμε εδώ, πάμε εκεί. Είναι όλοι μία οικογένεια. Μία οικογένεια με σκοπό να βγάλει μία πολύ καλή παράσταση. Όχι μία οικογένεια τελείωσε, πάμε να φύγουμε και να κοτσομπολέψουμε. Αυτά που γινόντουσαν στο Βαρέλι. Το Βαρέλι ήταν μία ταβέρνα, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, πίσω από το θέατρο Μπουρνέλη. Βαρέλι το λέγανε νομίζω. Υπάρχει μία ποιότητα στη συνεργασία. Και αυτό οφείλεται στην διεύθυνση του Λουκά του Θάνου. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος, δεν ξέρω αν θα υπάρξει άλλη συνεργασία, μακάρι, αλλά από το διοικητικό προσωπικό, από το τεχνικό προσωπικό, από το καλλιτεχνικό προσωπικό, ένα μεγάλο ευχαριστώ.
Κύριε Χατζή, σας ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που Εγώ μας σας κάνετε ευχαριστώ. και ήρθατε στην εκπομπή μας. Να είστε καλά. Ευχόμαστε υγεία. Υγεία, αμήν πάνω Ό,τι απ' όλα. επιθυμείτε. Και εύχομαι τα καλύτερα και σε εσάς και στην εκπομπή σας. Αλλά και στους τηλεθεατές. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.